Όλοι θα θυμόσαστε ή θα έχετε συμμετάσχει στη συμπλήρωση του ερωτηματολογίου Άρτεμις, του προσωπικού ημερολογίου, του κυνηγίου, όπου ο καθένας μας ανέγραφε μέσα πόσα θυράματα βρήκε κατά τις ώρες που κυνήγησε, πόσα από αυτά θύρευσε, πόσα από αυτά έβαλε στον κυνηγητικό του σάκο. Με τα στοιχεία αυτά που αποτελούσαν δεδομένα εθνικής κάρπωσης, προασπίζονταν τα συμφέροντα του κυνηγείου. Τα συστήματα κάρπωσης είναι διεθνώς αναγνωρισμένα ως έγκυρα επιστημονικά δεδομένα που δείχνουν εικόνα για την κατάσταση των πληθυσμών των θυραματικών ειδών. Να φανταστείτε ότι δεδομένα της κάρπωσης περνούνται στις καρτέλες της Εθνικής Αναφοράς για όλα τα θυρεύσιμα είδη και υιοθετούνται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Οι καιροί προχωρήσαν. Το εθνικό μας σύστημα κάρπωσης θα πρέπει να γίνει μαζικό, ποιοτικό, ευκολόχρηστο και κατά συμπέρασμα πιο αποτελεσματικό. Οι κυνηγητικές οργανώσεις, παρακολουθώντας τις ανάγκες των καιρών, τα θέλω των κυνηγών και φυσικά τις δυνατότητες της τεχνολογίας, για πρώτη φορά από την φετινή κυνηγητική περίοδο, που θα ξεκινήσει στις 20 Αυγούστου, θα έχουν τη δυνατότητα οι κυνηγοί να συμπληρώνουν το ηλεκτρονικό σύστημα εθνικής καταγραφής της κάρπωσης. Συνάδελφοι κυνηγοί, για άλλη μια φορά το κυνήγι βρίσκεται στα χέρια σας. Με μια απλή εφαρμογή έξυπνου κινητού τηλεφώνου, το οποίο μοιραία έχετε στον κυνηγότοπο. Μπορείτε να αφιερώσετε 2 λεπτά πραγματικά, συμπληρώνοντας τα ποιοτικά δεδομένα που σας ζητάει η εφαρμογή. Προσοχή, υπενθύμηση, υπογράμμιση. Τα στοιχεία αυτά που θα συλλέγει η εφαρμογή της Εθνικής Κάρπωσης, που χρηματοδοτείται από την Κυνηγητική Συνομοσπονδία, έχουν ένα και μόνο σκοπό: να κατοχυρώσουν την κυνηγητική δραστηριότητα. Να είναι το όπλο της ρυθμιστικής ενάντια σε οποιαδήποτε κακόβουλη προσφυγή στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Να είναι το όπλο του κυνηγείου σε ενδεχόμενη προσφυγή στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Κανένας άλλος λόγος δεν υπάρχει να συλλέγονται αυτά τα στοιχεία. Φυσικά, και σας το λέω με απόλυτη γνώση, κρατιούνται όλα τα στάνταρ της εμπιστευτικότητας σε σχέση με τον κυνηγότοπο και τα προσωπικά δεδομένα που είναι προαιρετικά να τα βάλει ο κυνηγός. Τα πεδία της εφαρμογής που απαιτούνται να συμπληρωθούν από τον κυνηγό, είτε στον κυνηγότοπο, είτε στο σπίτι του όταν έχει τελειώσει την αγαπημένη του δραστηριότητα, είναι λίγα, αλλά ιδιαίτερα ποιοτικά και απολύτως χρήσιμα. Θα πρέπει να συμπληρωθεί πόσες ώρες κυνήγησε. Δείχνει την κυνηγητική προσπάθεια. Θα πρέπει να συμπληρώσει ποιος είναι ο σύλλογός του. Δείχνει την κυνηγητική προέλευση. Θα πρέπει να συμπληρώσει πόσα θυράματα είδε. Δείχνει το στοιχείο αυτό τη θυραματική αυθονία. Θα πρέπει να συμπληρώσει πόσα θυράματα καρπόθηκε. Δείχνει ακριβώς σε σχέση με τη θυραματική αυθονία ποια είναι η απόλυψη του θυράματος, ποια είναι η θύρα που ασκούμε είναι αειφορική για όλα τα είδη. Αυτά εν περιλήψη είναι τα δεδομένα που θα πρέπει να συμπληρώνει ο κυνηγός καθημερινά στις κυνηγητικές του εξόδους και μαζικά